Εγώ δεν κάνω καν ποδήλατο, οπότε δεν... Μπράβο ρε παιδί. Αρχικά πώς σε λένε? Πώς σε λένε αυτό? Πώς σε λένε? Δεν λένε αυτό, Ευρυπίδης. Ευρυπίδης. Ναι. Και πόσο χρόνο είσαι? 25. 25. Έχεις ζήσει το έξω? Τώρα. Τόσο που έχω περπατήσει έχω σκάσει, αλλά έχει κρίση. Έσκασες. Περπατάω μια ώρα. Κάτι άντισες. Αρχίσαι και κόκκινη μανία. Ναι. Πριν μου λέει πάχινες. Εμένα. Λέω να είσαι καλά ρε. Πάχινες. Δεν έχω 30.000. Oh my god. Θα κάνω πίσω σταματάμε εδώ πέρα. Την εργασία. Θα γίνω θεία. Έλα. Ξανά. Πόσες φορές έχεις γίνει θεία? Πόσες φορές? Αμάν Μάρι, αμάν. Δεν είμαι θεία. Ναι, το ξέρω, απλά έτσι το είπα. Έχω παιδί όμως. Έχεις παιδί. Θα πας προπόνηση σήμερα? Εκεί στα σήμερα Κυριακή. Τι? Εκεί στα Κυριακή. Α, είναι Κυριακή. Ναι. Αύριο τα πάω. Νέφερα. Ναι ρε. Δεν υπάρχει άνθρωπος στον δρόμο. Δεν Επειδή έχει είναι και κόσμο τέτοια η ώρα. έξω να περπατάει. Πρωί θα έχει κόσμο. Τώρα είναι Σήμερα. μεσημέρι. Όλοι πήγανε για φαγητό. Στην παραλία, έτσι κόσμο λίγο. Όλοι τώρα τρώνε. Ναι. Να σου πω, μπορούμε να έρθουμε μαζί σου σε μια προπόνηση? Δεν κάνεις προπόνηση. Δεν θα κάνω προπόνηση, θα σε βγάλουμε βίντεο. Θα σε κάνουμε διάσημο. Διάσημο. Ναι. Θα γίνει star. Θέλεις? Θέλεις να μπορούμε να έρθουμε να βγάλουμε βίντεο? Όχι όλοι μαζί, να έρθουμε να πάρουμε ένα τηλέφωνο και να έρθουμε με ένα άτομο. Ένα συμπεταρία. Α, οκ. Τώρα δηλαδή δεν μ' ακούς? Ευρυπηδή, τώρα δεν μ' ακούς? Δεν ακούς, οκ. Θες βοήθεια? Θέλεις βοήθεια? Όχι. Οκ. Δεν μπορώ, δεν είναι ωραίο. Εγώ πεινάω. Εχθές ήμουν στην Κοζάνη για δουλειά και για δουλειά του μπαμπά μου. Σταματάμε να μιλάμε τώρα για τον Ευρυπίδη γιατί μας ακούει. Ναι, πάλι καλά που το είπες, γέρο. Ρο. Συνήθως στην αιματική Ναι, αλλά το σε γνωρίζω, σου λέω για η μία. Δεν μπορώ να το κάνω γρήγορα. Η μία Αναστασία και μετά σου λέω Αναστασία. Αυτός λέει ας πούμε Ευρυπίδης. Το μόνιμο του. Ναι, εσύ λες Ευρυπίδης. Ναι. Είναι ρε παιδί μου όπως όταν σε γνωρίζω που σου λέω με λένε Αναστασία Ρότσκου, αλλά δεν θα με πεις ποτέ Αναστασία Ρότσκου, θα με λες Αναστασία. Οπότε είναι τύπου σε σένα μπορώ να γνωριστώ έτσι, σε κάποιον μπορεί να γνωριστώ έτσι, ξέρω εγώ. Ή Αναστασία, κάτι. Εσύ πώς το έβγαλες αυτό, τα μαλλιά? Δεν το μάνια που το. Τα μαλλιά, Όπως σου βάζω σε λεπτό. Α, γι' αυτό, οκ. Τι να παίζεις σε μπάσκετ? Πολύ λίγο. Θα έρθουμε να παίξουμε μπάσκετ. Τι λες? Ναι. Θα παίξουμε μπάσκετ, θέλεις? Ο Ευρυπίδης μόνος του και εμείς οι υπόλοιποι. Τελευταία φορά που έπαιξα μπάσκετ μου βγήκε το γόνατο ρε μάνα. Κάπου εδώ να κάτσουμε. Πώς και ξεκίνησες γενικά αθλητισμό? Έκανες από παιδί? Ναι. Να αθλείσαι ρε παιδί μου. Ναι. Ξεκίνησες από παιδί. Οκ. Πριν τι έκανες? Δεν έκανες κάτι? Δεν έκανα κάτι. Α, οκ. Άρα ξεκίνησες το 2015, πόσο ήσουν? Είμαι 14 χρονών. 14. Ναι. Και έκανες CrossFit. Ναι. Και τώρα είμαι 23. Ναι, οκ. Είδες κάποιος από τους φίλους σου ίσως ή μόνος απλά λες ότι Μόνος αρέσει μου. αυτό? Μόνος σου. Ναι. Τέλεια. Και πώς πάει αυτό, το σκέφτεσαι να το συνεχίσεις για αρκετό καιρό ακόμα? Εγώ το σκέφτηκα. Ορίστε. Εγώ το σκέφτηκα μόνος μου. Ναι. Θες να το συνεχίσεις και πιο μετά, ξέρω εγώ, όσο μεγαλώνεις, να συνεχίσεις να
κάνεις το ίδιο? Δεν κάνω αυτό. Ήθελα να κάνω τους αγώνες. Το είχες δει κάπου? Εδώ στο Βόλο. Ναι. Ναι. Το τι ήταν, Αθήνα, εκεί, Καλκιδική. Α, οκ, είδες αγώνες. Ναι. Οκ. Και στους αγώνες τι συμβαίνει ακριβώς? Δεν ρίξαμε μόνο συνάκι, μπάλα, από όλο αυτό. Οκ, και τι μετράνε, ας πούμε? Το χρόνο. Είναι τελικό, είναι 12 λεπτά. Α, σε 12 λεπτά να τα κάνεις όλα. Ναι. Okay. Και πόσα πρέπει να κάνεις? Δηλαδή, 15 σκηνάκια, ξέρω εγώ. Και έλειξες και συμπαράς. Ναι, πόσα? Όσο μπορεί αυτό. Τόσο παραπάνω, να βάλει ασκήσεις. Σου αρέσει η μουσική? Όχι. Τώρα βλέπεις συνέχεια. Ναι. Το φοβάσαι όμως ή απλά δεν σου αρέσει? Ησυχία. Ησυχία, ναι. Δεν το χαϊδεύεις. Μήπως επειδή δεν παίζεις μαζί του. Μπορεί. Τι θες. Όταν θα κάνουμε μοντάζ την ταινία, να βάλουμε υπότιτλους. Υπότιτλους. Θα σε βοηθάει να τη δεις? Ναι, βοηθάνε. Σας βλέπω, σε πήρε εδώ. Σας βλέπω εσείς. Πάνω κάτω. Έπαιζε παλιά. Πριν ένα χρόνο. Τώρα θα παίξει. Τώρα θα παίξει, ωραία. Τι λες. Βάρεσε δική μας. Ναι, οπότε μπορείτε να πάρετε την όλα. Ακούς. Έλα πάμε. Δεν θα βαράσει. Δεν θα βαράσει. Όχι, δεν θα βαράσει αυτές. Αυτές δεν θα τις βαράσει. Μόνο αυτές. Αυτές είναι οι δικές μας. Και βάρεσες τέτοια. Αυτές δεν τις βαράμε. Έτσι είναι τα παιδάκια. Όλα τα παιδάκια. Γιατί δεν τρως? Σου λέω να τρως. Σκρόλες πολύ και σου πάτησες. Είναι τώρα δυνάμεις. Έχω δεν το βρω. Λέξαμε. Δεν σου κάνω αυτά. Πρώτα μας το φάσε. Ξέρω πολύ καλό. Ξέρω πολύ. Είναι ελευθερία, Θα πάρω πίσω όλες τις ώρες που σε βοήθα. Όλες τις ώρες θα πάρει το πτυχίο σου. Θα ρέπει το πτυχίο. Θα ρέπει το Guarda, guarda. Guarda che te la Πόση αγάπη πες του.
Καταλαβαίνεις τον παλμό, το ρυθμό που παίζανε. Με τι χορεύεις, τι σ' αρέσει να χορεύεις? Πώς το χορεύω? Χορεύεις το χτύπο, Ναι. το ρυθμό. Okay. Αν παίζει μουσική και θέλεις να χτυπήσεις παλαμάκια, Ναι, θα το χτυπήσω. σ' αρέσει? Τι σ' αρέσει πιο πολύ, να παίζεις δάχτυλα ή παλαμάκια? Όλο αυτό. Όλα μαζί, όλα ταυτόχρονα. Στη σχολή παίζατε ντέφι, παίζατε μουσική. Δεν είχατε ένα μάθημα. Κάτι για μουσική δεν είχατε στη σχολή? Κοίταρα. Ναι. Τα έκανα αυτό. Τα έκανε. Για παπαλιά. Πώς σου φαινότανε? Πολύ καλά αυτό. Σ' άρεσε που κρατούσες την κιθάρα ή τι? Δεν μ' άρεσε πολύ. Έχεις ένα identifier, ξέρω εγώ, που σου όπως ο Αχιλλέας είχε από τα βρυγούρδα του Πιές, έχεις αυτό, όχι ο Οδυσσέας. Ήταν το πρώτο πράγμα που μου Δεν ξέρεις τι σημαίνει. Ποιο? Ποιο? Όχι. Σεξ. Α, Α, Ναι.